Ευλογημένα και τα δικά σας έτη να είναι έτη φωτισμένα από το Πνεύμα του Άγιο. Βλέπετε, μπήκαμε σε σκοτεινές εποχές. Υπάρχει αυτό στην ιστορία μας. Πότε εναλλάσσεται το φως με το σκότος. Τώρα η πιο, λέει, σκοτεινή ώρα είναι η ώρα πριν την αυγή. Και όσοι από εσάς οι παλαιότεροι εποτίζετε τα βράδια ή στα περβόγια σας, ξέρετε ότι η πιο σκοτεινή ώρα είναι λίγο πριν χαράξει το φως. Αυτό ζούμε, όχι λόγω της προσφυγιάς μας που παρατείνεται έτη και φτάνει τον μισόν αιώνα, αλλά είναι και εν όλων αυτών των γεγονότων που γεννοβολούν δυστυχώς μέσα από πολλά αίματα, από πολλές περιπέτειες όλων των εθνών, γεννοβολούν και τη δική μας εξέλιξη. Οι άνθρωποι του Θεού που μιλούμε μαζί τους και βλέπουν αυτά που δεν βλέπουν τα μέσα παραπληροφόρησης, που δεν βλέπουν οι πολιτικοί μας, που δεν βλέπουν οι άνθρωποι της εξουσίας, οποιασδήποτε εξουσίας. Οι εξουσίες σήμερα είναι πολλές. Πολλές φορές είναι οι περισσότερο δυνατές εκεί που δεν φαίνονται. Μας λένε οι άνθρωποι λοιπόν που βλέπουν ότι για την Κύπρο, και οφείλω να το πω σε εσάς τους μορφίτες, γιατί είστε πονεμένοι άνθρωποι πολλά χρόνια και εσείς και τα παιδιά σας. Διότι ζούμε συνεχώς σε μία αναμονή και η αναμονή κουράζει. Αλλά όταν η αναμονή γίνεται με υπομονή και προσευχή, ξεκουράζει. Το πρόβλημα το δικό μας είναι να βρούμε αυτά τα δύο. Μαζί με την αναμονή της ελευθερίας που πρέπει να έχουμε στην καρδιά μας, όσα χρόνια και να περνούν, διότι αυτή είναι η προοπτική της Κύπρου, να επανενωθεί, όπως μου έκαμε μια Αγία γυναίκα, όταν πήγα να τη δω, την Αγία Κερόντισσα Γαλακτία στην Κρήτη, που τώρα έχει κοιμηθεί, έχει ένα χρόνο και έχει γεμίσει τον τόπο θαύματα, μου λέει, «Δεσπότη μου, έτσι θα γίνει, το νησί σας ήταν έτσι μου». Και μου δείξε τα δυο της χέρια ενωμένα και το χωρίσανε, μου λέει. Όπως το χωρίσανε, θα τα φέρει έτσι ο Θεός, όχι οι άνθρωποι, όχι τα σχέδια των ανθρώπων. Και μου άνοιξε έτσι τα ακροδάχτυλά της και έτσι μου λέει θα επανενωθεί. Χωρίς πόλεμο, μου λέει. Θα γίνεται φοβερός πόλεμος, μου λέει, αλλού, αλλά όχι στην Κύπρο. Εμείς να προσευχόμαστε για το αλλού, διότι και αυτοί οι άνθρωποι, και στην Ουκρανία και στη Λιβύη και στο Βιετνάμ και στην Αμερική που την περιμένουν τα χειρότερα από όλους, την καημένη την Αμερική. Εμείς να προσευχόμαστε. Χριστέ μου, για μας, δώσ' μου την υπομονή και την πίστη των Αγίων. Θα τα χρειαστούμε, διότι δεν είναι μόνο τα πολεμικά γεγονότα. Οι ελλείψεις καυσίμων, τροφίμων, φαρμάκων θα είναι και στην Κύπρο. Γι' αυτό κάμετε ο καθένας το κουμάντο του. Για να μην λέτε ο Δεσπότης χρόνια τώρα προφητολογεί και αυτά δεν μας τα είπε. Σας τα λέω, κάντε το κουμάντο σας. Ζούμε το δεύτερο και μισό χρόνο του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Απλά δεν μας το λένε. Και δεν είναι ανάγκη να έρθει στη γειτονιά μας. Η γειτονιά μας εκάει και πολλές φορές. Γι' αυτό σας παρακαλώ, μπορεί εμείς να μην έχουμε πολεμικά γεγονότα, κάτι μικροεπισόδια, εμείς να έχουμε στο τέλος αυτής της παγκόσμιας αναστάτωσης και περιπέτειας και του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου επανένωση και ελευθερία όλου του νησιού. Γιατί, για ποιο λόγο, γιατί θα τα χαλάσουν οι Ρώσοι με τους Τούρκους και ό,τι έκαναν της Ουκρανίας θα κάνουν 10 φορές χειρότερα της Τουρκίας. Αυτός είναι ο λόγος. Δεν είναι μαγικά που θα γίνουν αυτά τα πράγματα. Όποιος τα πιστεύει.
Εγώ είμαι επίσκοπός σας, οφείλω την πίστη μου και την εμπειρία μου να την μοιράζομαι μαζί σας. Όσοι θέλει, ο πίσω μου έρθει. Αυτά να τα έχετε κατά νου. Σας παρακαλώ, δεν είναι μόνο να εφοδιάσουμε τα ψυγεία μας και τα κελάρια μας. Αυτά, εάν δεν μάθουμε να τα μοιράζουμε με αυτούς που δεν έχουν, δεν θα κρατήσουν για πολύ. Το μυστικό είναι να μάθεις να μοιράζεσαι. Τα τρόφιμα σου, τα φάρμακα σου, την ψυχή σου, την παρηγορία σου, την αγάπη σου, τη συμπαράσταση σου, ιδιαίτερα στους αδυνάμους. Και κάτι τελευταίο που μας άφησε σαν πρίκα, ο τελευταίος Άγιος που αγιοκατάταξε το Πατριαρχείο των Οικουμενικών. Είναι ένας κριτικός, ιερέας, ιερομόναχος, που ήταν και ο εξομολόγος μου όταν ήμουν φοιτητής, ο Γέρο Ευμένιος, μαθητής του Αγίου Νικηφόρου. Ανάμεσα στα πολλά που μου έλεγε, και τώρα γέμισα το διαδίκτυο και τα λέω για να ωφεληθούμε όλοι, ήταν το εξής. Θέλεις, μου λέει, διάκο, όπως είσαστε τώρα εσείς διάκο, ήμουν και εγώ κάποτε. Θέλεις, διάκο, να δεις αν είσαι στον δρόμο του Θεού? Ούτε από τα μεγάλα κηρύγματα θα το καταλάβεις, ούτε από τους μεγάλους σταυρούς. Από τις νηστείες νηστεύει και ο σατανάς. Δεν τρώει τίποτε. Θα το καταλάβεις, μου είπε, από δύο πράγματα. Θα εξετάσεις την καρδιά σου. Συγχωράς εύκολα αυτούς που σε πικράναν και σε αδικήσαν και τους εχθρούς σου. Ας συγχωράς εύκολα και σύντομα, τότε είσαι στον δρόμο των Αγίων. Το δεύτερο μου λέει, και δεν έχει τρίτο, να κοιτάξεις πώς είναι η υπομονή κάμνει στις θλίψεις και στις κατηγορίες και στις συκοφαντίες των ανθρώπων. Όταν κάμνεις υπομονή με προσευχή και συγχωράς, τότε είσαι στον δρόμο του Χριστού, είσαι στον δρόμο των Αγίων, στον δρόμο του Αγίου Μάμα, στον δρόμο του Αγίου Γεωργίου, της Αγιάς Παρασκευής, στον δρόμο της ελευθερίας από τα πάθη μας, αλλά και από τους Τούρκους. Το εύχομαι σε εσάς, να το εύχεστε κι εσείς για μας. Πρέπει να πάω στην Ευρύχου να κάνω μία ακόμη κηδεία. Όλων κηδείες κάνουμε. Αυτόν τον καιρό, από αυτήν την αρρώστια, ξέρετε πώς τη λένε, ξαφνικίτιδα. Αυτή είναι η αρρώστια, δόκτωρα που γελάς, ξαφνικίτιδα. Έτσι, την εφεύραν οι Κινέζοι μαζί με τους Αμερικάνους και τους Καναδούς, πρώτα στην Ουκρανία και μετά την μετέδωσαν παγκόσμια. Έτσι, είναι μέσα στα πλαίσια του βιολογικού πολέμου. Έτσι. Αυτά δεν τα λένε ούτε αριστεροί ούτε δεξιοί, κανένας. Μόνο ομόρφου τα λέει. Και κάμποσοι ξένοι επιστήμονες που δεν τους διαβάζουν οι δικοί μας. Όχι, τους βλάφτουν. Τους χαλούν το παραμύθι της εξουσίας. Γι' αυτό σας λέγω, έχετε έγνοια. Θα πάω τώρα να κάνω μια κηδεία μιας ωραίας τρελής στην Ευρύχου, της Όλγας μας. Λοιπόν, είμαστε φίλοι πολλοί. Εγώ με τους τρελούς θα πάω πάρα πολύ καλά. Βρίσκομαι την ίδια συχνότητα. Γι' αυτό που πάμε κανένα. Έτσι. Λοιπόν, γι' αυτό και θα πάω στην κηδεία της. Δεν θα έρθω στην υπόλοιπη εκδρομή σας. Με συγχωρείτε γι' αυτό. Να έρθετε όμως ένας, έτσι από εδώ, για να παίρνετε μία εικόνα που έφερα μαζί μου για όλους και να ανταλλάξουμε και τον αναστάσιμο χαιρετισμό. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, χαρά του θάνατου πατρί σας, και εξ εν ζωή ζωή χαρισάμενο.